Ναι, ας μου εξηγήσεις και εμένα κάτι στο film. Νικό, μίλησε με το δάσκαλο. Είναι μια διαδικασία που μπαίνουν, περνάνε, αλλά μαστιγώνουνε. Μαστιγώνουνε. Αυτό που περνάει από τη μέση. Κάτσε μισό. Είναι σαν μοίηση. Πού θα το κάνετε αυτό το πράγμα, για να καταλάβω που θα... Θα γίνει πολλές φορές, οπότε μην άγχωνες. Θα κάτσεις εσύ εδώ. Θα ήθελα λίγο να αποφύγω το μαστίγωμα. Ναι, άμα δεν θα μπεις μέσα. Ναι, δεν πας από απέναντι. Δεν ξέρω. Γιορτάζει κιόλας. Από σήμερα θα αλλάξει Σε μένα. Τώρα να δω τι θα κάνεις. Πόσες κάνω ρε. Όσες αντέξεις. Έλα. Έλα και ξεκινάμε. Τρεις. Κάτσε. Μπράβο! Ρίχτου! Πολύ καλά. Μια δήλωση. Αντιβάς τον κόλλο. Τελευταία είναι. Άρα και πόπο. Μπράβο! Μπράβο, Αλέξη! Με το ζευγάρι κοντά. Ζευγάρι! Μάκη, έλα. Να είστε καλά ρε. Εντάξει. Ελάτε ρε φίλε, πονάει. Πονάνε μόνο τα παλικάρια. Πονάει τα παλικάρια. Είστε και τώρα. Και μία μόνο. Μπουράκ, να μην κοιτάς. Μην κλαις ρε! Δεν κλαίω πολύ ρε, αλλά καθαμάτα. Εντάξει.